Γεια σας, είμαστε στη Ζωοτεχνία 2025 για να δούμε λίγο μερικά προϊόντα που έχουμε εδώ. Θα μιλήσουμε λίγο για τις ποτίστρες. Εδώ έχουμε τα ποτιστράκια που είναι πιο πολύ για νεοσούς, ποτίστρες με μπουκάλι, ποτίστρα με θερμαινόμενο πάτο σε περίπτωση που έχουμε παγωνιές, 15 λίτρο ποτίστρα που γεμίζει από πάνω. Αυτή η ποτίστρα γεμίζει από πάνω με το λάστιχο πολύ εύκολα και μπορεί να πίνει από εδώ πέρα τα πτηνά σας. Ποτίστρες απλές, πιο ενισχυμένες, με τάπα από κάτω, γεμίζουν, τις βάζουμε στο δάπεδο έτσι και τις γεμίζουμε από εδώ, πολύ πρακτικό. Έχει και πόδια αυτή η ποτίστρα. Οι απλές πτηνές. Εδώ έχουμε μια ποτίστρα με φλωτέρ που πάντα γεμίζει μόνη της με πίεση δικτύου. Διάφορες ποτίστρες καμπάνες, αυτή είναι για γαλοπούλες και για πάπιες, πιο βαθιά για να μαζεύει τις ακαταρσίες χαμηλά. Τα μικρά τα ποτιστράκια μας αυτά τα πολύ εύκριστα, τα οποία έχουν ένα λατήριο εδώ και γεμίζουν από πάνω. Το χαρακτηριστικό τους είναι ότι έχουν 3 επίπεδα διαφορετικά στο ύψος, έχουν ποδαράκια. Στην αρχή όταν είναι νεοσύ θα δουλεύουμε χωρίς ποδαράκι, κάτω, χαμηλά. Μόλις αρχίσουν και μεγαλώνουν τα μικρά το βάζουμε στο πρώτο στάδιο και μόλις μεγαλώσουν κι άλλο, για να μην λερώνει μέσα, τραβάμε και το άλλο ποδαράκι και μεγαλώνει, ψηλώνει κι άλλο. Και οπότε έχουμε ένα ποτιστράκι πολύ καλό και εύκριστο ψηλό. Αυτό έχει και τα ιστράκι, το ίδιο σετ. Μπορεί να το βάλει και τα ιστράκι με τον ίδιο πάτο των νεοσών. Και εδώ θα δούμε πολλές διάφορες ποτίστρες μέσα σε σωλήνα. Όλα αυτά δουλεύουν με πίεση από μπετόνι, από ελεύθερη ροή δηλαδή, όχι πίεση δικτύου. Ποτίστρες γουρουνιών για κουνέλι, πλαστικές για τα κλουβιά, για μέσα στα πουλιά μας θα θέλουμε, για καναρίνια, πολύ ωραίες ποτιστρούλες αυτές εδώ. Εδώ οι ποτίστρες αυτές είναι που βγαίνει και πλένεται εύκολα. Αυτές δουλεύουν όταν το πουλί χτυπήσει εδώ πέρα για να τρέξει νερό. Σε αντίθεση με αυτές εδώ που γεμίζουν μόνες τους. Γεμίζουν μόνες τους και αυτό εδώ δουλεύει σαν φλωτέρ. Αυτή εδώ το κάθε γουρνάκι εδώ θα λέγαμε ότι αντιστοιχεί σε 5 με 7 κότες περίπου. Οπότε μια σωλήνα τέτοια 40 εκατοστών με 3 γουρνάκια θα λέγαμε ότι μπορούμε να πιούμε σχεδόν 30 κότες, 25 κότες με τα 3 αυτά. Εδώ έχουμε τις άλλες ποτίστρες που είναι με ελεύθερη ροή, οι πιπίλες, για κουνέλι επίσης εδώ με ελεύθερη ροή. Το μπετόνι εδώ πέρα έχει φλωτέρ μέσα και σπάει την πίεση σε περίπτωση που θέλουμε να σπάσουμε μια πίεση μεγάλη, την πίεση του δικτύου και να πάμε μετά σε σωλήνες με πιπίλες για τις κότες μας όπως είναι και στα επαγγελματικά κτηνοτροφία. Είπαμε αυτές οι ποτίστρες για νεοσούς, πολύ ωραία ποτίστρα για το κλουβί. Είναι αυτές οι ποτίστρες εδώ, είτε είναι για κουνέλι ή εδώ μπορούμε να προσαρμόσουμε, να ξεπηδώσουμε την πιπίλα και να βάλουμε ένα γουρνάκι από αυτά εδώ όποιο θέλουμε για να πίνουν τα ορτίκια μας. Αυτή η ποτίστρα έχει και μία βασούλα εδώ για να πιάνει στο πλέγμα πάνω, για να κάθεται σταθερά. Ό,τι έχει σχέση με το κόντις μας, το Cottage GR, νομίζω ότι μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Εδώ έχουμε μια ποτίστρα που είναι 40 λίτρων. Για εσάς που θέλετε να λείπετε για μέρες από το κτήμα σας και οι κότες σας να μην μείνουν ποτέ από νερό. Επίσης αυτή η ποτίστρα 15 λίτρων, πάρα πολύ καλή με τα πόδια. Τα πόδια βοηθάνε για να μην πηγαίνουν οι ακαθαρσίες μέσα. Εδώ έχουμε την ποτίστρα που γεμίζει από πάνω. Υπάρχει ένας μηχανισμός, ένα φλωτέρ εδώ, το οποίο σταματάει τη στάθμη εδώ. Πολύ απλά ανοίγεται και ρίχνεται με το λάστιχο νερό. Η ίδια ποτίστρα είναι και αυτή, στην ίδια φιλοσοφία. Έχει μέσα ένα φιλτράκι, βλέπουμε εδώ. Από εδώ περνάει το νερό. Μέσα εδώ βρίσκεται ένα φλωτέρ που κλείνει τη στάθμη μόλις αυτό γεμίσει. Είναι πολύ πρακτικό για εσάς που θέλετε να γεμίσετε γρήγορα και ξεκούραστα την ποτίστρα σας. Εδώ είναι 25 λίτρο γαλβανιζέ κατασκευή. Ανοίγουμε από πάνω, κλείνουμε από κάτω την τάπα, γεμίζουμε, ξαναβιδώνουμε, τραβάμε την τάπα και έχουμε 25 λίτρα νερό για πολύ μεγάλο διάστημα, δηλαδή να πίνουν οι κότες. Εδώ είναι η ίδια ποτίστρα σε πλαστικό, με την ίδια φιλοσοφία, με μεταλλικά πόδια, για να είμαστε ήσυχοι από το πόδισμα. Πρέπει να είμαστε ξεκούραστοι στο κτήμα μας, να μην ασχολούμαστε συνέχεια με τα ίδια, να μην έχουμε υγρασίες
και να πηγαίνουμε με ευχαρίστηση να κάνουμε άλλες δουλειές εκτός από το πόντισμα. Πάμε στις ταΐστρες μεταλλικές. Ταΐστρες μεταλλικές, ταΐστρα μεγάλη 40 λίτρων και αυτή υπολογίζουμε πάντα ότι κάθε κότα τρώει περίπου 130-140 γραμμάρια τροφή την ημέρα, οπότε είναι πολύ εύκολο να υπολογίσουμε με τον πληθυσμό το δικό μας πόσα κιλά τρώνε την ημέρα και τι ταΐστρα θα πάρουμε. Άλλες ταΐστρες να θυμάστε τις μετράμε σε λίτρα, άλλες σε κιλά, το πιο σωστό είναι να τις μετράμε σε λίτρα, σε όγκο δηλαδή. Πολύ ωραία διάφανη, με πολύ ωραία ανοίγματα, κάνουμε οικονομία, να μην βγαίνει έξω η τροφή όταν σκάβει η κότα με το ράμφος της. Τεράστια ταΐστρα, 33 λίτρα, πάρα πολύ μεγάλη. Την βάζουμε εκεί για πολλές μέρες όταν θέλουμε να λείψουμε από το κτήμα. Αυτές οι ιταλικές οι κίτρινες, τις River, πάρα πολύ καλές με τα ποδαράκια. Με τα πόδια επίσης πολύ μεγάλη ταΐστρα εκεί που βλέπουμε. Επίσης η River με ρυθμιζόμενο άνοιγμα κάτω. Εδώ γυρίζει αυτό και ρυθμίζουμε πόσο θέλουμε, ανεβαίνει και κατεβαίνει χαμηλά ή ψηλά, πόσο να γεμίζει μέσα εδώ το χείλος. Ταΐστρες τα πάντα, έχουμε μεγάλη ποικιλία για νεοσούς. Το ταΐστράκι που λέγαμε για τους νεοσούς με τα ρυθμιζόμενα τα πόδια, ανοίγει, κλείνει, όταν είναι νεοσοί πάμε πιο χαμηλά. Όσο μεγαλώνουν τα πουλάκια ψηλώνουμε και την ταΐστρα μας. Αυτά από τις ταΐστρες και τις κοτίστρες.